Λοιπόν, Mazda 3 1600 του 2005. Το cruise control είναι ο εγκέφαλος με την παράλληλη ντίζα, αυτή είναι η κανονική, η ντίζα του cruise, εδώ είναι ο μηχανισμός. Και η ντίζα η κανονική και η ντίζα από το cruise control. Πάμε μέσα τώρα να δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, είμαστε εντός. Για να λειτουργήσει το cruise πρέπει να είμαστε πάνω από 40 χιλιόμετρα την ώρα. Η ένδειξη που κανονικά θα ήταν στο ταμπλό έχει μπει πάνω εδώ στην κολόνα του τιμονιού. Το ανάβουμε, είναι πορτοκαλί. Με το που θα ενεργοποιηθεί και θα αρχίσει να λειτουργεί το cruise, γίνεται πράσινο. Βλέπουμε ότι κρατάει τα χιλιόμετρα. Το πόδι έχει φύγει από το γκάζι, όσο φαίνεται. Έτσι. Και με τα πλήκτρα επιταχύνουμε.